ζωής εν το φωτί σου αψώμεθα φω. Παράτηνον το έλεος σου της γης που ζήσες, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος. Αξία τους και να αποτιμήσουμε την αξία τους και να μετάσχουμε στην αξία τους. Είναι μια περίοδος προετοιμασίας και προθέρμανσης για τα πνευματικά αγωνίσματα της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Με μεγάλη σοφία η Εκκλησία ποτέ δεν ζητάμε από το μία να εισέλθουμε στον αγώνα. Όπως ξέρουν και οι καλοί αθλητές και οι καλοί προπονητές, να προθερμαίνουν και να προετοιμάζουν τους αγωνιστές, ώστε να μπουν στο στάδιο και να παλέψουν, όχι να μπουν για να εγκαταλείψουν. Έτσι, λοιπόν, αδελφοί μου, σήμερα είναι ανάγκη και σήμερα είναι καλή ευκαιρία να σπουδάσουμε στην μόλις αναγνωστήσα περικοπή τη λεγόμενη του Ασώτου Ιού, που χαρακτηρίζει και